Πάρα πολύ. Τσιγάρο. Θες φωτογραφία, Όχι, δεν παίρνει, πρέπει να σπάσει αυτή τη μαλακία, δεν παίρνει ρε, με τίποτα. Εγώ δεν μπορώ να αλλάξω ταχύτητα όρθιος με τίποτα. Τον έχω ανεβάσει, θέλει και λίγο παραπάνω, αλλά μετά δεν μπορώ για κάθε μέρα, είναι μαλακία. Τι θες τα στενάκια εκείνα που μας έπιασε, τα μονοπατάκια που μας έπιασε τη ψυχή μας. Λίγο να κάνεις, δηλαδή όταν δεν είναι η βόλτα από πάνω, εγώ πάω λίγο εκεί, μετά να φύγω, κάνω το σιγάρο, καφέ και γύρω όλοι. Εγώ θέλω το κουτσαδάκι, το μαλλί και τι στον κόσμο, τίποτα άλλο. Θέλω να βγάλω κάτι γαμάτα βιντεάκια βράδυ, αλλά θέλω να βρω φώτα και τέτοια, να σκοτώ 1 ώρα το βράδυ. Γιατί θέλω να είναι άδειοι δρόμοι, όλα φώτα και μαλακίες και να βάλω και ένα τραγούδι στο shorts να πούμε